Ο Μορφωτικός και Εξοραϊστικός Σύλλογος Κασταμονίτσας διοργανώνει και φέτος το Σάββατο 8 Αυγούστου βραδιά εφτάζιμου και τοπικής παραδοσιακής κουζίνας. Θα μας διασκεδάσει ο Γιώργος Γλυκοκόκαλος με το συγκρότημά του. Εγώ πουλί μου σου δώκα, εγώ πουλί μου σου δώκα. Σάββατο 8 Αυγούστου, οι ξυλόφωνοι του χωριού θα ανάψουν και οι νοικοκυρές, συνεχίζοντας την πανάρχαιη παράδοση, θα ζυμώσουν τα ευωδιαστά αφρά τα εφτάζημα. Σας περιμένουμε με πολύ αγάπη στην Κασταμονίτσα για μια ξέχαστη βραδιά με κέφι, χορό και με καλό φαγητό, διασκεδάζοντας παραδοσιακά με το συγκρότημα του Γιώργου Γλυκοκόκαλου. Δύναμη θέλει να αγαπάς, να συγχωρείς, να δίνεις. Σάββατο 8 Αυγούστου, βραδιά εφτάζιμου και τοπικής παραδοσιακής κουζίνας. Διοργάνωση Μορφωτικός και Εξοραϊστικός Σύλλογος Κασταμονίτσας. Είσοδος ελεύθερη.